υπουργός της Λέρας εκεί. Vamos. Κώστα, είναι λίγο να συγκαλάμε. Αυτή η ομάδα, ο Σπάρτακος. Χρήστο. Τέλος, το κύπελλο. Σοβαρό παιδί, ένα πεζό σοβαρό παιδί. Η ομάδα, ο χορηγός για το Παντουλίδη. Χρήστο. Βγαίνουν τα κύπελα, στο παιδί. Ηλία. Μπράβο, παιδιά. Σαγί. Κάτι για τα μεγάλια. Λίγο παρακαλώ. Λίγο ησυχία. Δύο κουβέντες κύριε Δήμαρχε. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που συμμετείχατε. Δεν είχα την ευκαιρία να δω αυτό εδώ, αλλά έβλεπα μερικά από την τηλεόραση. Το Θεσσαλία μετέδιδε κάποια μάτσα, όλα να τα δω γύρω, έβλεπα τους πάντες. Θέλω να σας ευχαριστήσω.
να σας συγχαρώ και να ευχαριστήσω και να συγχαρώ και όλους τους διοργανωτάς. Νομίζω ότι έκανε το βράδυ με τη δυνατότητα σε όλους εσάς και βέβαια σε αυτούς οι οποίοι έχουν επενδύσει να λέγανε σε εσάς να βλέπουν τι δουλειά γίνεται. Ο ΠΑΕΛ, ο δικός μας οργανισμός που συμμετείχε ως διοργανωτής, ασχολείται με τον αθλητισμό πάρα πολλά χρόνια. Πρέπει να σας πω για αυτό που θα διαβάλω στο Δήμο, τα μάλλη το λέμε εμείς, ότι ο Δήμος Ναρισαίων έχει τα περισσότερα αθλητικά κέντρα για όλα τα αθλήματα. Και έχουμε εκατοντάδες παιδιά στις ακαδημίες του Δήμου. Βέβαια βοηθάμε και τις άλλες ομάδες, φυσικά τις ομάδες της Λάρισσας και ιδιαίτερα του Σπάρτακο φέτος που έχουν βοηθήσει τα μέγιστα. Φτάνουμε στο σημείο κάθε ομάδα να έχει ορισμένες πληροφορίες στο Δήμο. Αυτό εδώ είναι το Δήμο. Και νομίζω ότι είναι η δυνατότητα σε όλους να βρούμε και να δείχνουμε τα ταλέντα. Με την περιφέρεια προσπαθούμε να έχουμε την καλύτερη συνεργασία, τουλάχιστον να μην οργανώσουμε το καλύτερο Δήμο και έτσι πάμε σε συγχαρητήρια. Καλή πρόοδο πάνω απ' όλα στα μαθήματα για δύο δεύτερες χρονιές και βέβαια την καλή πορεία στην βάση. Καλή χρονιά σε όλους. Να είστε καλά. Στην πρωταθλήτρια ομάδα του Πανιωνίου. Δεύτερη γυμνασίου. Δεύτερη συνεχόμενη Δεν ξέρω την Ιασμίνη. Δεν ξέρω την Ιασμίνη. Τι κάνω. Τους χορηγούς μία. Είπες. Είχαμε μία συμμετοχή από τον αθλητή του πρώτου του στο τελευταίο. Ας το έχει ο Βασίλης στη δική του. Υπήρξε κάποιος αθλητής που πέρυσι συμμετείχε στο τουρνουά από την ομάδα του Περιστερίου και ενώ η ομάδα του δεν ήρθε στο τουρνουά, δήλωσε συμμετοχή και έπαιξε στο Star Game. Ήρθε από την Αθήνα Και μόνο από το Περιστέρι ήρθε. το Περιστέρι δεν ήρθε, αλλά ο αθλητής Από το ήρθε. Περιστέρι. MVP. Γιάννη, και οι προπονητές αναδείξαν τον πολυτιμότερο παίκτη του ΡΟΑ, που είναι ο παίκτης από την ομάδα του Μαντουλίδη, ο Νερός Τσακύρης. Η πρωταθλήτρια ομάδα κάθε χρόνο παίρνει ένα κύπελλο το οποίο το είχαμε από την πρώτη χρονιά και το παραδίδει την επόμενη χρονιά στον επόμενο νικητή. Ανήκει στον Πανιόνι. Όπως και πέρυσι. Ποιος θα έρθει? Ο αρχηγός της ομάδας θα παραλάβει. Έχουμε και τον Περιφερειάρχη. Τους χωρικούς, παρακαλώ τον εκπρόσωπο του Σίσλη και Intercom Foods. Σαν κουρίσακες. Intercom Foods. Δεν είναι εδώ, δεν έχει. Κάτσε βγάλεις. Οι προπονητές σας προσέφεραν τα παιδιά να βγάλουμε μια ομαδική φωτογραφία εδώ, έτσι.
Και εμείς εδώ πέρα με τα κύπελα να βάλουμε. Ένα μετάλλιο θα πάρουμε. Ένα μετάλλιο μας. Πού είναι το γραφείο μου? Κάτσε εδώ. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα Κώστα. Μη μου το βγάλεις. Κι άλλοι.